Είμαστε στην καρδιά της Άνοιξης, σε ένα μεσοπέλαγο ύφαλο του Βορείου Αιγαίου. Η εποχή αυτή διαφέρει από τις υπόλοιπες λόγω της έντονης παρουσίας του μικρόκοσμου της θάλασσας, που τώρα βρίσκει ιδανικές συνθήκες για αναπαραγωγή. Δεκάδες είδη ψαριών συναθρίζονται στον ύφαλο για την αναπαραγωγή τους και συνθέτουν με την παρουσία και κινητικότητά τους μια ευχάριστη εικόνα που αποπνέει ζωή. Με τη γενετήσια πράξη εμπλουτίζεται το υποβρύχιο περιβάλλον με το γαλακτώδες υγρό, που στη συνέχεια θα γονιμοποιήσει τα μικροσκοπικά οάρια. Αυτό είναι και η αιτία για την υποβαθμιζόμενη ορατότητα στον ύφαλο, αλλά ταυτόχρονα και ένας βασικός λόγος για την παρουσία του μεγάλου πελαγίσιου θηρευτή, το μαγιάτικο. Είναι ο κατάλληλος χώρος και χρόνος για να μπορέσει να εξασφαλίσει ένα καλό γεύμα, πιστοποιώντας έτσι περίτρανα τον αρχαίγωνο νόμο της επιβίωσης στην αλυσίδα της ζωής, στο πανέμορφο αυτό αλλά και συνάμα σκληροτράχυλο υποβρύχιο περιβάλλον της θάλασσας. Το μαγιάτικο είναι ένας δυνατός και πολυταξιδευμένος κυνηγός, ο οποίος διανύει κάθε χρόνο χιλιάδες μίλια στους ωκεανούς και τις ανοιχτές θάλασσες, προσπαθώντας να εξασφαλίσει τα δύο βασικά κριτήρια της ύπαρξής του: την καλή διατροφή καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου και την ασφαλή αναπαραγωγή του στους πρώτους μήνες του καλοκαιριού. Παρακολουθώντας τον τρόπο ζωής του στο υποβρύχιο περιβάλλον, διαπιστώνουμε ότι η συμπεριφορά του αλλάζει όσο αυτό μεγαλώνει και εξελίσσεται, βαστώντας όμως κάποιες συνήθειες αναλύωτες που θα τις κουβαλάει μέχρι το τέλος της ζωής του. Αυτό το πολυάριθμο κοπάδι με τα μικρά μαγιάτικα, που στη γλώσσα των ψαράδων λέγονται και μανάλια, είναι καρπός της προηγούμενης αναπαραγωγικής χρονιάς και έχουν όλα σχεδόν το ίδιο μέγεθος και βάρος. Κινούνται πάντα μαζί καθ' όλη τη διάρκεια των πρώτων χρόνων της ζωής τους, γιατί με τον τρόπο αυτό επιτυγχάνουν καλύτερα αποτελέσματα στην αναζήτηση της τροφής και νιώθουν περισσότερο ασφαλή από τους μεγαλύτερους θηρευτές. Τη συνήθεια της ομαδοποίησης την έχουν και σε μεγαλύτερη ηλικία, όταν έχουν γίνει πια ενήλικα άτομα και το μέγεθός τους είναι πλέον σεβαστό και υπολογίσιμο, εκμηδενίζοντας έτσι τους φυσικούς τους εχθρούς. Αρκετά συχνά όμως θα δούμε το μαγιάτικο να κυνηγάει και μόνο του μακριά από το κοπάδι, στο οποίο μπορεί να προσαρτίζεται οποιαδήποτε στιγμή. Κυρίως αυτό όμως είναι ένα προνόμιο που διαθέτουν τα πολύ μεγάλα ενήλικα άτομα, τα οποία είναι αρκετά έξυπνα και επιφυλακτικά, χωρίς να επιτρέπουν εύκολα ένα εκ του σύνεγγυς πλησίασμα. Το ψάρεμα του μαγιάτικου με μια ανάσα είναι από τα αγαπημένα μου, γιατί συνδυάζει την εμπειρία και τη γνώση μαζί με το δυναμισμό και την εξειδίκευση. Είναι από τα λίγα είδη της θάλασσας όπου ο άνθρωπος κυνηγός θα πρέπει να γνωρίζει πολλά γύρω από τη ζωή και τις συνήθειές του και να πάει ο ίδιος να το συναντήσει και να αναμετρηθεί μαζί του στους δικούς του ιδιαίτερους υποβρύχιους δρόμους και τα περάσματα εκείνα που αιώνες τώρα επιλέγουν από γενιά σε γενιά. Ήταν πριν από 20 περίπου χρόνια, όταν ανακάλυψα εντελώς ενστικτωδώς πώς πρέπει να διαχειρίζομαι την επαφή μου με τα μαγιάτικα, όταν για πρώτη φορά τότε βρέθηκα να είμαι κυκλωμένος από ένα πολυπληθές κοπάδι με ιδιαιτέρως ευμεγέθη άτομα στην κορυφή ενός μεσοπέλαγου ύφαλου μη υδατογραφημένου. Το έντονο ξαφνιασμά μου στην απρόσμενη και απροσδόκητη παρουσία των μεγάλων πελαγίσιων με έκανε να ακινητοποιηθώ μαγεμένος από την εκπληκτική εικόνα που αντίκριζα. Είχα ήδη εισέλθει στην ουδέτερη ζώνη πλευστότητας, γεγονός που με βοήθησε να ισορροπήσω για λίγο και να παραμείνω μετέωρος στο μπλε, ρουφώντας με απληστία το απίστευτο σκηνικό με τα εκατοντάδες τριαντάκιλα και μεγαλύτερα ακόμα μαγιάτικα να έχουν στήσει ένα κυκλωτικό χορό γύρω μου, μειώνοντας συνεχώς τη μεταξύ μας απόσταση. Τα ψάρια είχαν σφίξει τόσο πολύ τον κλειό τους και βρίσκονταν πλέον τόσο κοντά μου, που ένιωθα στο σώμα μου έντονα τον κυματισμό που δημιουργούσαν οι τεράστιες και πανίσχυρες διχαλωτές ουρές τους, ενώ μπορούσα να διακρίνω την κάθε λεπτομέρεια στο μεγάλο και μειώδες υδροδυναμικό σώμα τους και να θαυμάζω τα τεράστια και εκφραστικά μάτια τους. Οι στιγμές αυτές σημάδεψαν το είναι μου και προς στιγμήν ένιωσα ότι είμαι αναπόσπαστο μέλος της ήρεμης αυτής ομάδας,
που με είχε κλεισμένο στην αγκαλιά της και μόνο εξαιτίας της εισόδου μου στην αρνητική ζώνη πλευστότητας. Αναζητώντας λίγο φρέσκο αέρα, εγκατέλειψα το όνειρο στο βυθό. Η συνάντηση αυτή υπήρξε καθοριστική για την μετέπειτα πορεία και παρουσία μου σαν υποβρύχιος στηρευτής των μεγάλων κυνηγών. Η αμηχανία στη θέα τόσων ψαριών με έκανε να σβήσω όλες τις κινήσεις και η έκπληξή μου αφαίρεσε την επιθετικότητα στο σώμα και το μυαλό, γεγονός που ανίχνευσαν τα μαγιάτικα στα εκστασιασμένα μάτια μου και πλησίασαν άφοβα κοντά μου. Με τον τρόπο αυτό γεννήθηκε μια νέα τεχνική προσέγγιση των μεγάλων πελαγίσεων ψαριών, η οποία πραγματώνεται στην ουδέτερη ζώνη πλευστότητας και επιβάλλει πλήρη ακινησία των μελών. Ουσιαστικά γίνεται ένας μεσόνερος εωρισμός, ένα καρτέρι στο μπλε. Αυτή η σκηνή με το μεγάλο και μοναχικό γίγαντα των μπλε νερών να είναι αρκετά επιφυλακτικός για μια πιο στενή επαφή γυρίστηκε πριν από λίγα χρόνια σε ένα ανοιχτό μεσοπέλαγο κομμάτι της Βόρειας Κρήτης. Σκοπίμως την κράτησα σε αυτό το βίντεο για να σας δείξω την καχυποψία που μπορεί να διαθέτει το μαγιάτικο όταν κινείται μοναχικά για την έβρεση της τροφής του, αλλά και το πόσο μπορεί να δαμάζει την περιέργειά του και να επιβάλλεται με τους όρους που θέτει κάθε φορά. Το μεγάλο ψάρι χάνεται γιατί δεν πρόλαβα ούτε εγώ ούτε ο λήπτης να μπούμε στην ουδέτερη ζώνη πλευστότητας, με αποτέλεσμα το πρώτο πλησίασμα του ψαριού να μας βρει κινούμενους και θορυβώδεις, προσδίδοντας του μεγαλύτερη ανησυχία. Σε αυτό το πλάνο, η τεχνική του καρτεριού στα μεσόνερα έχει εφαρμοστεί σωστά και με σβηστές κινήσεις, εισέρχομαι εγκαίρως στην ουδέτερη ζώνη πλευστότητας, ακολουθούμενος από τον εικονολήπτη. Μια γέλη από μεγάλα μαγιάτικα γυροφέρνουν αρκετά βαθύτερα από τη θέση μας, μη δίνοντας την ευκαιρία στο φακό να εστιάσει πάνω τους. Η ακινησία και η υπομονή ξεγέλασαν τα ψάρια που έρχονται τελικά προς το μέρος μας, αφού η παρουσία μας εκεί συντελέστηκε με το σωστό τρόπο, προκαλώντας έντονη περιέργεια στην ομάδα. Η βέργα από το μεγάλο ξύλινο όπλο που χρησιμοποιώ πάντοτε για το ψάρεμα των μαγιάτικων βρήκε το ψάρι σε κέριο μέρος του κεφαλιού, διατρέχοντας διαγώνια το σώμα. Το μαγιάτικο κεραυνοβολημένο ξεκινά μια τρίλη κούρσα προς το βυθό, κάτι που πρέπει να αποτρέψω πάση θυσία, γιατί με την ταχύτητα και τη δύναμη που διαθέτει θα μπλεχτεί στα βράχια της αποχής και θα πετάξει το καμάκι από πάνω του. Εδώ είναι επιτακτικό να φρενάρω όσο μπορώ και όσο χρειάζεται την πορεία του ψαριού προς το βυθό για δύο πολύ σημαντικούς λόγους. Ο πρώτος λόγος έχει να κάνει με τον έλεγχο της κατάστασης που αφορά στη σύνδεση και επαφή μου πλέον με το ψάρι μέσω του σκηνιού που έχω στο μουλινέ του όπλου. Φρενάρω το σκηνή και προσπαθώ να είναι διαρκώς τεντωμένο για να παραμένει ανοιχτό το φτεράκι της βέργας. Ο δεύτερος και εξίσου σημαντικός λόγος είναι η αναχέτηση της πορείας του μαγιάτικου προς το βυθό και στις πέτρες, με στόχο να διαφύγει τη σύλληψης. Βαστώντας το μαγιάτικο στα μεσόνερα, ακυρώνω την τεράστια δύναμή του, αφού το μόνο που το απομένει είναι να διαγράφει κυκλικές κινήσεις στο μπλε. Η καλή βολή δεν επιβάλλει δευτέρωμα και αφού ανεβάσω αρκετά το ψάρι προς την επιφάνεια με μία μικρή βύθιση, εξασφαλίζω τη σύλληψη πιάνοντας τη βέργα που διατρέχει το σώμα του. Το ψάραμα των μεγάλων κυνηγών στο μπλε, μακριά από τις ακτές, είναι μια πολύ ακραία κατάσταση που προϋποθέτει άριστη ψυχοσωματική κατάσταση και εμπειρία, συνοδευόμενα από γνώσεις του τόπου και του χρόνου παρουσίας των ψαριών στα μεσοπέλαγα μονοπάτια του βυθού. Για το κυνήγι των μεγάλων πελαγίσιων χρησιμοποιώ ξύλινο όπλο με μήκος 1 μέτρο και 20 εκατοστά, το οποίο φέρει 3 περαστά δετά λάστιχα διαμέτρου 16 χιλιοστών. Το όπλο είναι εφοδιασμένο με ένα μεγάλο ανοξίδωτο μουλινέ ανοιχτού τύπου και έχει χωρητικότητα 100 μέτρα, σκηνή Kevlar 1,5 χιλιοστό. Η βέργα είναι από σκληρό ανοξίδωτο ατσάλι 7 χιλιοστών και 2 δεκάτων του χιλιοστού, με μονόφτερη, δεύτερη ή με αποσπόμενη κεφαλή και αντί για εγκοπές στο σημείο όπλησης διαθέτει μικρά ανοξίδωτα φτερά στήριξης. Το υλικό κατασκευής του όπλου είναι από τικ, το οποίο είναι ιδιαίτερα σκληρό και δεν παθαίνει στρεβλώσεις, παρέχοντας ταυτόχρονα τη δυνατότητα να προσαρτήσεις περισσότερα και ισχυρότερα λάστιχα ανάλογα με τη χρήση.